Όλα με την επιστήμη. Δεν βλέπετε τι συνέβη και ένας Άγιος Γέροντας εκεί. Έστειλε ο Θεός μέσα σε αυτόν τον τελευταίων καιρών, έστειλε αυτό το πλάσμα, το οποίο ακριβώς αγίασε με τον βίον του. Και ο Θεός για να το δείξει, το εφύλαξε και δεν έπαθε τίποτα. Εάν δείτε τα σκυλιά τα οποία γαυγίζουν κατά τον ίδιο τρόπο, θα δείτε και μέσα στις τηλεοράσεις πόσο καυγίζει ο κόσμος να ανατρέψει την αγιότητα αυτού του ανθρώπου. Μα δεν ανατρέπεται, βρε άνθρωπε του Θεού, τι το κάνεις, τι ζητάς. Είναι Άγιος εκεί, δεν πιστεύεις με την υγεία σου. Είναι ένα μοναδικό γεγονός. Βρε πως το λες, δεν πιστεύω εγώ, λέγει στο θέμα. Δεν πιστεύεις, πήγαινε στο καλό, στην ευχή του Θεού. Δουλειά δικιά σου, τι φωνάζει. Δεν ξέρω αν προσέξατε σήμερα τι έχει γίνει. Είναι φοβερό πράγμα. Στη μονή του Αγάθωνος ευρέθηκε ένα λείψανο το οποίο ευωδιάζει και μυρίζει αγιότητα. Έφαγαν τους τόπους να βρουν, να πούν ότι τούτο δεν είναι εντάξει, δεν είναι γνήσιο, δεν είναι καλό, δεν είναι έτσι, δεν είναι έτσι. Ούτε να γιάσεις δεν σε αφήνουν. Ούτε και να γιάσεις έχεις πίσω σου αυτόν τον κόσμο. Αυτό είναι το κατάντημα της ανθρωπότητας που έφτασαμε σήμερα. Να μπλέει μια ανθρωπότητα μέσα στη μαγεία, μέσα στην κακία, μέσα στην διαβολιά και τίποτα. Για το Θεό δεν μας ενδιαφέρει τίποτα. Ο νόμος ασθένησε. Αργεί το Ευαγγέλιο. Γραφή δε πάσαν σύ παρημέλητε. Προφήτε ητώνησαν. Και πας δικαίου λόγος. Το Ευαγγέλιο δεν υπάρχει. Ο νόμος του Θεού είναι αργός. Οι προφήτες που μας εφώναξαν δεν τους υπολογίζουν. Οι πατέρες της Εκκλησίας που μας είπαν τόσα λόγια δεν τα λαμβάνουμε υπόψη μας. Το λοιπόν ποιος φταίει? Όταν αύριο να αρχίσουν εκείνα που ονομάζονται πόνοι, ποιος θα μας φταίει? Όταν είδετε πολέμους, λέγει, και ακοάς πολέμων, όταν είδετε ασθένειες φοβερές, όταν είδετε πλημμύρες, λέγει, όταν είδετε όλα τα κακά, τότε είναι αρχή οδύνων. Μόλις αρχίζει ο πόνος στη μητέρα για να γεννήσει το παιδί, πού σε να το γεννήσει, την ώρα που θα το γεννήσει, τι πόνος τραβάει. Όσοι είστε μητέρες μπορείτε να καταλάβετε. Αυτό είπε ο Θεός.